με τους GT Team. Βλέπετε εδώ. Η πάνω χώρα πούλησε τον Καταρέλη Λάμπρο στην ΑΕΛ Μεσού για 300.000 ευρώ. Και τα λεφτά τα πήρε σε μπουκάλια στο ΕΔΕΜ για όλο το καλοκαίρι. Και έχουμε πλάγια για την ομάδα της Πανοχώρας. Τελείτε. Ανέβα πάνω να τραβάζει. Θα δούμε μία και το ρέφερι. Οπαλά. Ανέβα πάνω να τραβάζει. Εδώ είμαι αυτός, ξέρετε. Συνεχίζουμε, γυρνάμε στο παιχνίδι. Ανέβα πάνω. Καλό σου του Γούναρη, out. Μπράβο Γιώργο. Είσαι ο καλύτερος. Πάνω χώρα ανοίγει το σκορ. 1-0. Ανέβα πάνω ρε. Παίζει εδώ για να GT Team, χάνει ωραία από τον Καταρέλη. Μεταγραφικό μέλος στην ΑΕΛ Μεσού. Με πάσα αλλάζει ο Νικολόπουλος στο Ακουνάκι, 2-0. Νομίζω ότι το παιχνίδι... Όχι, δεν μπήκε η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα πήγε στο δοκάρι. Μακρύνει ο Δανής. Παίζουμε κόλπα. Κλέβει ο Νικολάκης ο Νίκος. Ο Λιβάνης ο Νίκος, Γούναρης στο σουτ. Ο goalkeeper σώζει και κρατάει το 1-0. Πάνω χρονά στην αρχή έχει χάσει 3 και 2 καλές ευκαιρίες. Εδώ ευκαιρία. Εδώ έτσι μπάλα και γίνεται το λάθος. Νικολόπουλος παίζει ωραία με πάσα στον Νίκο Λιβάνιο. Η μπάλα είναι πλάγια για τους Πανοχωρίτες. Ο ρέφερι εδώ. Στελεί κεφαλιά, ούτε τώρα. Η μπάλα απομακρύνθηκε. Η χέρι ήταν εδώ. Καταρέλης. Νίκος Λιβάνης εδώ. Μπάλα κόντρα. Ο Πανοχώρα έχει δει δυνατά, αλλάζει ωραία, έξυπνα με πάσα. Μακρύνουν εδώ. Οι παίκτες της Πανοχώρας απομάκρυνουν την μπάλα. Για να δούμε. Η μπάλα είναι πλάγια για τους Πανοχωρίτες. Γίνεται γρήγορα. Η Πανοχώρα να ξαναπούμε ότι προηγείται. Κάτσε με πάρει μπάλα τον κάμεραμάν τώρα. Είναι φούλιο γήπεδο όπως βλέπουμε. Καλή φάση εδώ. Γίνεται λάθος, απομακρύνεται την μπάλα. Βγαίνει ο Σπύρο Γκαλίνοβιτς αυτή τη φορά. Απομακρύνει η αμυντική. Να δείξουμε εδώ το κατάμε στο γήπεδο. Ο ρέφερι εδώ δεν δίνει τίποτα. Είχε κάψει την Πανοχώρα σε ένα παιχνίδι. Να το πούμε αυτό. Πλάγι έχουμε για το GT Team, δεν έχει δοθεί φάουλ. Κλέβει ο Λιβάνιος ο Νίκος, η μπάλα απομακρύνεται. Η μπάλα στον πάγκο της Πανοχώρας, εδώ ρέφερι. Νίλης Παντελής εκτελεί, απομάκρυνση. Γούναρης Γιώργος. Παίζει ωραία με πάσα, Νικολόπουλος. Στρώνει στο Λιβάνι, αυτό σουτάρει, δεύτερο σουτ. Χάνει ο goalkeeper, αλλά αυτή τη φορά μπλοκάρει. Κλέβουν οι παίκτες της Πανοχώρας, αλλάζουν με Γούναρη Γιώργο. Να παίζει ωραία με Νικολόπουλο, αυτός με Λιβάνιο, άλλο ένα σουτ. Μπάλα πάει πολύ out. Ο Λιβάνιος, ο Νίκος εδώ. Ότως. Έγινε το βολέ όμως, χάσαμε την μπάλα, ο Σπύρος Γκαλίνοβιτς μαζεύει. Το βολέ. Η μπάλα περνάει από πέσει τη GT Team. Κυνηγάει ο Γούναρης και κερδίζει, πάει να περάσει. Έχουμε πλάγιο για τους Πανοχωρίτες. Έγινε το πλάγιο. Λιβάνιος Νίκος αλλάζει ωραία, αλλά οι παίχτες της GT Team κόβουνε. Κόβει πολύ ωραία ο Βοτηριάδης. Κάνει προσποίηση. Όχι, πάσα έδωσε, αλλά δεν το κατάλαβα ο Γουνάρης. Λιβάνιος Νίκος.
Αλλάζει με τον Νίνη. Ο Νίνης περνάει, σεντράρει, η μπάλα περνάει, 3-0. Ο Νικολόπουλος και τραυματίζεται. Γιο. Νικολόπουλος, κάτσε ρε μαλακισμένο. Κάνει το 3-0. Έγινε η σέντρα όμως.